Η υπόθεση των συμβασιούχων που συζητάμε σήμερα δεν είναι τωρινό, το ξέρουμε όλοι, είναι ένα παλιό πανάρχαιο έθιμο στην ελληνική πολιτική ζωή, στην ελληνική κοινωνία. Είναι μια ιστορία η οποία ταλανίζει, πελετειακές σχέσεις κλπ. Τα ξέρουμε, τα έχουμε γνωρίσει όλα αυτά. Είναι ένα πρόβλημα που έχει στοιχεία ομηρίας, αναπαραγωγής του πολιτικού συστήματος και χρησιμοποιόταν η αγωνία των εργαζομένων για λόγους εκλογικής πελατείας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση τώρα εδώ που είχαμε στους ανθρώπους οι οποίοι μάχονται για τη δουλειά τους, είχαμε μια παράταση των συμβάσεων και μια προσπάθεια και από τους ίδιους να υπερβούν το 24μηνο ώστε να μπορούν να θεμελιώνουν το δικαίωμα στην μόνιμη εργασία. Δυστυχώς το σύστημα που ζούμε κάνει να φαίνεται ως πονηράδα και ως τακτικισμός η προσπάθεια του ανθρώπου να έχουν μια κανονική δουλειά όλο τον χρόνο με τακτικά εισοδήματα, με τακτική καταβαλλόμενη αμοιβή, έστω και μικρή. Υπάρχει εδώ πέρα ένα σημαντικό ζήτημα. Ζούμε σε μια χώρα η οποία εν της πράγμαση δεν έχει κυβέρνηση. Ούτε η τωρινή, ούτε η προηγούμενη, ούτε η παραπροηγούμενη. Υπογράφουν και ψηφίζουν μνημόνια και νόμους των 1000 σελίδων, μεταφρασμένα από την αγγλική, τη γαλλική ή τη γερμανική, μέσα σε μία νύχτα. Ξενύχτιδες, αδιάβαστοι, ό,τι τους βάζουν μπροστά υπογράφουν. Αυτό δημιουργεί τετελεσμένα, δημιουργεί γεγονότα. Το τελευταίο μνημόνιο, αυτό που πρόσφατα ψηφίστηκε, με αφετηρία το τρίτο της 14ης Μαρτίου του 2015, ορίζει ότι το 2017 οι προσλήψεις στην αυτοδιοίκηση είναι 1963, 18-19 καμία, 20-21 είναι 4.088 αν θυμάμαι καλά. Αυτό καθορίζει και το τι θα γίνει με τους συμβασιούχους, γιατί το αίτημά μας είναι αυτό, αλλά βάζει και το πλαίσιο του τι θα γίνει με τους συμβασιούχους. Υπάρχει κάποιος που έχει την αυταπάτη ότι θα μπορέσει μια κυβέρνηση η οποία αποδέχεται τον ευρωμονόδρομο να ανατρέψει το μνημόνιο που ψήφισε προχτές? Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που έχει τέτοια αυταπάτη. Αυτό είναι κάτι το οποίο, αν περιμένουμε να λυθεί κυβερνητικά, είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει δυνατότητα να γίνει. Ό,τι αφαιθεί λοιπόν στους μηχανισμούς, στο Ελεγκτικό Συνέδριο, στο Συμβούλιο της Επικρατείας, στην Ελληνική Βουλή, είναι δεδομένο σε ποια κατεύθυνση θα πάει. Άλλωστε, το Ελληνικό Συνέδριο βγάζει παράνομους εργαζόμενους των 500 ευρώ, αλλά βγάζει νόμιμες τις αμοιβές των δικαστικών, τα μνημόνια κλπ. Ξέρουν κάθε φορά οι αποφάσεις έχουν ένα έντονο ταξικό χρώμα, όπως και η δικαιοσύνη. Και η δικαιοσύνη είναι σαν τα φίδια που δαγκώνουν μόνο τους ξυπόλοιπους, δεν δαγκώνουν τους παπουτσωμένους. Εμείς είμαστε υπέρ του να, όπως είμαστε αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχει καμία άλλη λύση από το να διεκδικήσουμε την μετατροπή των συμβάσεων των ανθρώπων που εργάζονται σε αορίστου χρόνου. Και αυτό γιατί οι άνθρωποι αυτοί καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Είτε με δίμηνα εργαζόταν κάποιος, είτε με 8 μήνα, είτε με 12 μήνα. Όλοι το γνωρίζουμε, δεν υπάρχει κάποιος που να πιστεύει ότι αυτοί οι άνθρωποι καλύπτουν ανάγκες οι οποίες είναι εποχιακές και παροδικές. Είναι μόνιμες, είναι πάγιες και διαρκείς ανάγκες. Το αίτημά μας λοιπόν, η διεκδίκηση θα είναι για μετατροπή των συμβάσεων σε αορίστου χρόνου. Έχουμε αντίπαλο ο οποίος είναι πάρα πολύ δύσκολος, αλλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος από τον τρόπο του αγώνα. Θα ήθελα βέβαια ο αγώνας να μην είναι πάνω στο πρόβλημα του καθενός. Αντιλαμβανόμαστε όλοι πλέον ότι απέναντί μας έχουμε τα μνημόνια, δεν έχουμε μόνο τη δουλειά του καθενός από εμάς. Υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αγώνας που αν δεν γίνει, η πορεία θα είναι ότι η μισθή θα είναι 3 εκατοστάρικα και θα σου λένε μην μιλάς για 6 μήνες, έτσι, όχι όλο τον χρόνο, γιατί θα γίνεται rotation, πρέπει να πάρουμε κι άλλοι, έτσι. 3 εκατοστάρικα για 6 μήνες και θα σου λένε μην μιλάς κιόλας, γιατί στη Μολδαβία, η οποία είναι το αντίστοιχο υπέρ στην Ελλάδα, ο Τόμψεν το έχει πει αυτό, εκεί είναι 80 ευρώ το μηνιάτικο. Άρα εσείς παίρνετε πολλά. Αυτή είναι η πορεία των πραγμάτων. Όπως λέμε τώρα, εσείς μην μιλάτε τώρα. Έχετε ένα μεροκάματο, 8 μήνες δουλεύετε. Φανταστείτε τους άλλους που είναι άνεργοι και δουλεύετε με 4,90. Που θυμάμαι το 8 συζητάνε για τη γενιά των 700 ευρώ που θα ήταν 700 και ήταν καταδικασμένοι στην ανέχεια και στην αυτήν. Είμαστε σε μια πορεία που προς τα κάτω. Αυτή είναι η πορεία και δεν πρόκειται να γίνει άλλη. Εμείς πιστεύουμε ότι η παραμονή των ανθρώπων στην εργασία είναι όφελος. Είναι όφελος για το Δήμο, είναι όφελος για τους δημότες. Διότι η διαφύλαξη του χαρακτήρα των υπηρεσιών, του δημόσιου χαρακτήρα των υπηρεσιών, σημαίνει όφελος για την τσέπη τη δική μας. Επειδή αυτά πολλές φορές ακούγονται γενικώς και αορίστως, να σας δώσω 2 αριθμούς.
Για να καταλάβετε τι σημαίνει η είσοδος των ιδιωτών στην καθαριότητα. Στο ΣΔΙΤ, Πελοποννήσου ΣΔΙΤ σημαίνει σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Δηλαδή, τώρα για να τα λέμε λιανά, κάνουμε πάσα στον ιδιώτη εργασίες του δημόσιου τομέα. Το ΣΔΙΤ λοιπόν που αφορά την διαχείριση των απορριμμάτων στην Πελοπόννησο, η καύση που ο κύριος Τατούλης, ο Πέτρος, όχι ο Πατούλης, ο Τατούλης, ο Περιφερειάρχης της Πελοποννήσου, έχει συμφωνήσει εκεί πέρα με την Τέρνα και έχει υπογράψει, θα κοστίσει την 25ετία 750 εκατομμύρια ευρώ. Η διαχείριση απορριμμάτων με ανακύκλωση στην πηγή και με τον δημόσιο χαρακτήρα για την 25ετία κάνει 240 εκατομμύρια. Δηλαδή η διαφορά είναι χοντρικά γκρόσο μότο 500 εκατομμύρια ευρώ η 25ετία. Σε έτος 30 έναντι 10. Για αυτό το πράγμα μιλάμε. Η διάλυση λοιπόν των υπηρεσιών καθαριότητας, η οποία είναι δρομολογημένη και η απομάκρυνση του κόσμου αυτού εντάσσεται σε αυτήν τη διαδικασία. Δεν λέω ότι θέλουν να το κάνουν ντε και καλά αυτοί που παραδέχονται τις συμβάσεις, κάνουν τα κόλπα κλπ. Είναι μια πολιτική την οποία την καθορίζει ο κύριος Φούχτελ και η παρέα του. Είναι μια πολιτική που λέει διαλύουμε τις υπηρεσίες και θα πάνε από εκεί. Αυτή λοιπόν θα μας κοστίσει πανάκριβα. Είναι συμφέρον των δημοτών, γιατί ξέρετε, ακούγεται πολλές φορές για ανεργία και είναι κρίμα οι άνθρωποι κλπ. Αυτή είναι μια παράμετρος. Ένα δημοτικό συμβούλιο εξετάζει την άλλη παράμετρο, ποιο είναι το συμφέρον της πόλης και των κατοίκων της. Το συμφέρον λοιπόν της πόλης είναι οι εργαζόμενοι να παραμείνουν, να ενισχυθεί η υπηρεσία καθαριότητας. Έχει σημαντικότατα αποτελέσματα για την τσέπη μας. Δυστυχώς, τα γεγονότα δείχνουν και σε αυτή την περίπτωση, όπως και στην εκπαίδευση που είπε εδώ ο συνάδελφος, όπως και στην υγεία, δείχνουν ότι υπάρχει ένας τρόπος, ο τρόπος της συνολικής και μετοπικής σύγκρουσης με τα μνημόνια, την επιτροπία, το ευρώ και όλη αυτή την διαδικασία. Δυστυχώς, αγαπητοί μου, δεν υπάρχει ουδέμια άλλη διέξοδος. Διότι η συζήτηση κάθε φορά θα είναι, θα κλείσουμε τη στρόφιγγα, δεν θα κλείσει η αξιολόγηση. Και πάντα η καταστροφή έρχεται με το κλείσιμο της αξιολόγησης και όχι με το μη κλείσιμο της αξιολόγησης. Ανακεφαλαιώνοντας, προτείνουμε να βεβαιώσουμε όλοι ότι αυτοί οι άνθρωποι καλύπτουν πάγιες και διαρκείς ανάγκες, να ζητήσουμε την μετατροπή των συμβάσεων τους σε αορίστου χρόνου. Με ό,τι δυνατότητες επιτυχίας έχει. Και να γνωρίζουμε ότι όλα αυτά δεν μπορούν να επιτευχθούν με αποφάσεις δημοτικών συμβουλίων, είναι υποβοηθητικές οι αποφάσεις. Η μπάλα είναι στο γήπεδο των εργαζομένων και των μαζικών κινητοποιήσεων που κάνουμε. Χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι στον δρόμο μπορεί να λύσουν το πρόβλημα. Δεκάδες συνεδριάσεις θεσμικών οργάνων δεν θα λύσουν κανένα πρόβλημα. Ευχαριστώ.